Καλησπέρα σε όλους. Θα περιμένουμε λίγο να δούμε ποιοι θα μπουν, ποιοι φίλοι μας θα μπουν μέσα. Ίσως κάποιοι το δουν λίγο πιο μετά. Έχουμε πολύ καιρό να κάνουμε ένα live σε αυτή τη σελίδα και έτσι ο Θεός το έβαλε στην καρδιά μου. Σήμερα σας έχουμε μια έκπληξη γιατί ήταν να μπει η Γιώτα μαζί μας, αλλά δυστυχώς είναι κρυωμένη, έχει κλείσει ο λαιμός της. Θα προσευχηθούμε για τη Γιώτα. Γεια σου Δέσποινα, γεια σε όσους μπαίνουν. Και σήμερα σας έχουμε μία έκπληξη. Θα έχω μαζί μου την αγαπημένη μου μαμά, Μαρία Σταμάτη, και θα κάνουμε μαζί αυτό το live. Και πιστεύω ότι ο Θεός θα το χρησιμοποιήσει για να ενθαρρύνει, να θέλουμε να προσευχηθούμε για άτομα που θα βλέπουν, για αιτήματα που υπάρχουν. Θα κάνουμε κάτι λίγο έτσι ξεχωριστό. Τώρα μαμά θα σου στείλω, θα σε προσκαλέσω. Θα ρωτήσω, θα κάνω τη μαμά μου και θα της απαντήσει και η ίδια θα ρωτήσει εμένα κάποιες ερωτήσεις που εγώ δεν ξέρω και θα της απαντήσω. Εν τω μεταξύ εξήγησα στη μαμά πώς θα μπει, το κατάφερε. Μαμά, είσαι παιδί της τεχνολογίας. Να, που δεν βλέπω τον εαυτό μου όμως. Δεν βλέπεις, εγώ σε βλέπω. Ναι, και εγώ σε βλέπω, αλλά τον εαυτό μου δεν βλέπω ή δεν χρειάζεται. Κοίταξε, είσαι live, φαίνεσαι. Στο βίντεο φαίνεσαι τώρα. Μην πατήσεις κάτι και χαθεί, δεν ξέρω. Μήπως θα το ξανακάνω? Δεν ξέρω, θες να βγεις και να ξαναμπείς? Ναι. Κάνε το ίδιο που σου είπα. Ναι, εντάξει. Ωραία. Θέλω πραγματικά να ευχαριστήσω τη μαμά μου που... Τώρα με βλέπεις? Ναι, σε βλέπω. Okay, Βλέπεις βλέπεις τον εαυτό σου, ωραία. Ναι. Γεια σου Γιωτούλα, προσευχόμαστε να γίνεις τελείως καλά. Θέλω να ευχαριστώ τη μαμά που μπήκε σε αυτό το live. Ξέρω ότι είναι μια εποχή που για πολλούς από εμάς υπάρχουν πάρα πολλές υποχρεώσεις και τρέχουμε με πολλά και διάφορα. Αλλά γεια σου Μαρία από την Αθήνα. Αλλά πιστεύω ότι υπάρχει δύναμη όταν ξεχωρίζουμε έτσι λίγο χρόνο για να μιλήσουμε για τον Κύριο, να χτίσουμε ο ένας στον άλλον την πίστη μέσα από τις δικές μας εμπειρίες. Και αυτό ενθαρρύνει όλους. Και έτσι, μαμά, σε ευχαριστώ που ήσουν διαθέσιμη να το κάνεις. Ίσως έχασε το μεσημεριανό της ύπνο. Δεν πειράζει. Είναι πρωτόγνωρο. Δεν είναι μόνο ύπνος, είναι πρωτόγνωρο για μένα τώρα να μπαίνω. Δεν είσαι να κάνει Instagram Live. Όχι. Λοιπόν, όπως ξέρετε όλοι, το Instagram Live διαρκεί μια ώρα, άρα δεν θα ξεπεράσουμε τη μια ώρα. Γεια σου Μάριε. Αν έχετε κάποια ερώτηση που θέλετε να κάνετε στην Μαρία, μπορείτε να τη γράψετε. Εγώ έχω γραμμένες κάποιες ερωτήσεις που θα τις κάνω και πιστεύω ότι θα μάθουμε πολλά και αυτή θα κάνει και σε μένα. Άρα μαμά, θα σε κάνω μια ερώτηση, μετά θα με κάνεις εσύ και θα το πάμε έτσι. Για να μπορέσουμε να καλύψουμε τι κάνει ο Θεός αυτή την εποχή. Μπορούμε έτσι να κάνουμε μια σύντομη προσευχή και έτσι να καλωσορίσουμε τον Κύριο σε όλα αυτά που θα πούμε. Κύριε, σε ευχαριστούμε για αυτή την ώρα, σε καλωσορίζουμε. Προσευχόμαστε εσύ να πάρεις το στόμα μας, να πάρεις τις σκέψεις μας, να μας δώσεις τα δικά σου λόγια, να μπορέσουμε να γίνουμε ενθάρρυνση σε όποιον ακούει και σε όποιον θα ακούσει αυτό το βίντεο. Προσευχόμαστε, Κύριε, χάρη σου να είναι πάνω σε όλα αυτά που θα υποθούν και εσύ να τα χρησιμοποιήσεις για τη δόξα σου, στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Αμήν. Για όσους ξέρετε, η μαμά μου είναι ο ήρωάς μου, είναι πνευματική μου μητέρα, δεν είναι απλά φυσική μου μητέρα, είναι πνευματική μου μητέρα, είναι η καλύτερη μου φίλη, μπορώ να πω. Είναι ο άνθρωπος που μπορώ να τρέξω οποιαδήποτε στιγμή, να της εκμυστρευτώ ό,τι περνάω και να νιώσω αγάπη και να νιώσω ότι θα με ακούσει και δεν θα με κατακρίνει. Μπορώ να είμαι αυτός μου. Πόσοι αγαπάμε να έχουμε τέτοιους ανθρώπους στη ζωή μας. Είναι ευλογία και ευχαριστώ τον Θεό για σένα, μαμά.
και είναι επιμένα στο Hope Center μαζί με τον παπά μου. Είναι υπεύθυνη στο HopeSpot. Είναι η οργάνωση που έχουμε, που βοηθάμε γυναίκες κακοποιημένες στη Θεσσαλονίκη και στις γύρω περιοχές. Παρεμπιπτόντως είχα ένα τηλέφωνο, Μελίνα, για μια κοπέλα που φοβείται. Μίλησα μαζί της. Ναι. Ωραία, μπορούμε να προσευχηθούμε γι' αυτό στο τέλος. Αμήν. Μαμά, ήθελα να σε ρωτήσω, μία από τις ερωτήσεις μου, έχω μία ερώτηση που έχω πάρει από το Instagram και μία ερώτηση δική μου. Η πρώτη ερώτηση που θέλω να σε κάνω είναι, πόσα χρόνια περπατάς με τον Κύριο? Δεν ξέρω αν τα έχεις μετρήσει. Κοιτάξτε, είμαι αυτή τη στιγμή 69 χρονών. Έχω ξεκινήσει με τον Κύριο από τα 20 μου χρόνια. Συνεπώς, 49 χρόνια. Wow! Είναι μια ολόκληρη ζωή, ναι. Wow! 49 χρόνια περπατάς με τον Κύριο. Δεν έχω μετανιώσει ούτε μία στιγμή από όλα αυτά τα χρόνια και από όλο αυτό το περπάτημα που είχα ξεκινήσει και συνεχίζω να κάνω με τον Κύριο. Είναι το πιο σπουδαίο και το πιο όμορφο πράγμα και η πιο σωστή επιλογή που θα μπορούσα να κάνω στη ζωή μου. Και αυτό αφορά όλους και πιο πολύ τους νέους. Που νομίζουν ότι αν δώσουν τη καρδιά τους στον Χριστό, αν αρχίσουν να περπατάνε με τον Κύριο, με έναν αληθινό τρόπο, θα χάσουν πράγματα από τη ζωή τους και όλα αυτά. Δεν χάνεις τίποτα. Αυτά είναι τα ψέματα του εχθρού, παιδιά. Έτσι. Η ζωή με τον Χριστό είναι όμορφη. Ναι. Αμήν. Μαμά, επειδή θα το δουν αυτό το βίντεο, ίσως αρκετοί νέοι που ίσως περπατάνε με τον Κύριο με κάποια χρόνια, όχι 45 χρόνια. 49. Ναι, 49 χρόνια. Τι συμβουλή θα έδινες στη νέα γενιά? Γεια σου Μαρία από την Εύβοια και Αλέξανδρε. Όπως είπα και πριν, έχω προσκεκλημένη τη μαμά μου σήμερα γιατί η Γιώτα αρρώστησε. Ίσως πολύ περιμένετε να δείτε τη Γιώτα, αλλά δεν πειράζει. Ο Θεός γνωρίζει και θα κάνει κάτι πολύ όμορφο σήμερα. Έτσι, μαμά, ήθελα να σε ρωτήσω τι μπορείς να συμβουλεύσεις στη νέα γενιά που περπατάει με τον Κύριο, ίσως πολύ πιο λίγα χρόνια από ότι εσύ. Ποιο είναι το κλειδί που εσύ έχεις δει μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια που σε κράτησε με το Θεό, 49 χρόνια, γιατί πολλοί στην πορεία τα παρατάνε, απογοητεύονται, δεν ξέρω, χάνονται στον κόσμο, δεν είναι αφιερωμένοι όπως ξεκίνησαν. Τι είναι αυτό το οποίο πιστεύεις ότι σε κράτησε όλα αυτά τα χρόνια? Ναι. Δεν είναι μόνο ένα πράγμα. Είναι αρκετά, αλλά θα μπορούσα να εστιάσω στο γεγονός ότι η απόφαση του να περπατήσεις με τον Κύριο πρέπει να είναι μια συνειδητή απόφαση, μια απόφαση όπου είναι ένας δρόμος που δεν έχει γυρισμό. Και δεν το κάνεις γιατί σου το επιβάλλει κάποιος, δεν το κάνεις γιατί νιώθεις ότι έτσι πρέπει να το κάνεις σε εισαγωγικά, όχι. Αγαπάς τον Κύριο χωρίς όρους, παιδιά. Όταν ξεκίνησα με τον Κύριο, και θέλω να κλαίω τώρα, ήμουνα πολύ νέα, ήμουνα 20 χρονών, έτσι. Ήταν όλη η ζωή μπροστά μου, μπορώ να πω. Όταν όμως ο Θεός άγγιξε την καρδιά μου με ένα ξεχωριστό τρόπο και δεν θα ήθελα να αναφερθώ τώρα σε αυτές τις λεπτομέρειες, αυτό που πραγματικά ένιωσα εκείνη την ώρα ήταν μια απέραντη αγάπη για αυτό που ο Θεός κάνει. Δεν ήξερα πάρα πολλά πράγματα, αλλά πίστεψα στη δύναμη του Σταυρού, πίστεψα στο πώς μπορεί ο Κύριος να έρθει και να αλλάξει τη ζωή σου, να αλλάξει, και ενώ περπατάς και πας σε αυτή την κατεύθυνση, ο Θεός σου αλλάζει την κατεύθυνση, άλλαξε τα όνειρά μου. Είχα τέτοια χαρά και τέτοια ευλογία που μέχρι τώρα, όταν το σκέφτομαι, πραγματικά περπατούσα μέσα στους δρόμους και ήθελα να σταματήσω όλους τους ανθρώπους να τους μιλάω για τον Κύριο. Δεν ήξερα πάρα πολλά πράγματα ακόμα, αλλά ήταν μια τέτοια η αγάπη μου για αυτό που ο Θεός είχε κάνει στη ζωή μου, που αυτό ήταν χωρίς γυρισμό πραγματικά. Αμήν.
Το άλλο πράγμα που ας πούμε μπορώ να πω είναι ότι η ζωή με τον Κύριο και το ταξίδι αυτό είναι ένα ταξίδι υπέροχο, ένδοξο, υπερφυσικό, αλλά δεν είναι χωρίς προβλήματα, δεν είναι η ζωή, δεν είναι μια ζωή που περπατάς και λες έχω το Θεό και όλα είναι ok. Όλα είναι ok στην κυριολεξία, γιατί ο Θεός έχει τον έλεγχο, αλλά σίγουρα περνάμε μέσα από τρικυμίες, μέσα από δυσκολίες. Η ζωή δεν είναι εύκολη, είτε είσαι παντρεμένος, είτε είσαι ακόμα χωρίς οικογένεια. Η ζωή δεν είναι εύκολη. Όμως μαζί με τον Χριστό γίνεται εύκολο, γιατί αυτό σου δίνει τη νίκη να σταθείς, να υπερνικήσεις, γιατί μεγαλύτερος είναι αυτός που ζει μέσα μας, παιδιά, από αυτό που είναι στον κόσμο. Άρα, αγάπη ανεφόρον στον Κύριο, αποφασισμένοι ότι θα προχωρήσουμε, ακόμα και αν οι τρικυμίες και οι τραγωδίες και τα προβλήματα στη ζωή δεν σταματάνε, αλλά αυτή η ζωή είναι προσωρινή. Κοιτάμε στο τέρμα, κοιτάμε στον Ιησού που μας περιμένει. Και παιδιά, οι ώρες που ζούμε είναι τόσο τραγικές και κρίσιμες και άνθρωποι φεύγουν από αυτή τη ζωή τόσο αναπάντεχα, που αναρωτιέσαι πού πάνε αυτά τα νέα παιδιά που φεύγουν. Είδαμε πρόσφατα τη συναυλία αυτή που έγινε για τα τέμπη, για όλα αυτά τα παιδιά, τους φοιτητές που χάθηκαν. Πραγματικά έκλαψα, παιδιά, γιατί λέω, ακόμα και αν φύγεις από αυτή τη γη, αν έχεις την ελπίδα του ουρανού, θα είσαι εκεί αιώνια με τον Κύριο. Και εμείς που είμαστε εδώ για αυτούς που έχουν φύγει, θα έχουμε την παρηγοριά ότι μια μέρα θα τους συναντήσουμε. Wow. Και αποφασίζεις να περπατήσεις με αυτόν τον τρόπο. Και αυτός θα σου κρατάει πάντα το χέρι. Και τελειώνω το κομμάτι αυτό. Η καλύτερη υπόσχεση για μένα, η πιο μεγάλη υπόσχεση μέσα από τον Λόγο του Θεού είναι ότι είπε ότι θα είναι μαζί μας όλες τις μέρες της ζωής μας, μέχρι τη συντέλεια του αιώνος. Δεν θα αφήσει το χέρι σου. Δεν θα μας αφήσει. Αμήν. Αμήν, αμήν. Wow, μαμά, είσαι μια πηγή θησαυρού που βγάζει η Σοφία. Μπορούμε να σε έχουμε εδώ 3 ώρες, να σε κάνουμε ερωτήσεις. Γιατί πιστεύω ότι η γενιά μας το χρειάζεται αυτό και χρειαζόμαστε τη φωνή της πιο παλιάς γενιάς που ακόμα περπατάει με το Θεό και είναι υπόδειγμα. Γιατί χρειαζόμαστε, πιστεύω, αυτήν την διάρκεια, την αντοχή. Η επιτυχία είναι στη διάρκεια, είναι στη μακρότητα. Δηλαδή όταν βλέπεις ανθρώπους να ζουν τόσα χρόνια με τον Κύριο και να είναι εκεί βράχοι, λες κάτι γίνεται, κάτι υπάρχει, υπάρχει ζωή. Ναι. Είδα πιο πριν μπήκε και η φίλη μας η Δώρα από την Κύπρο. Η Δώρα είναι ακόμα ένα παράδειγμα. Μπράβο. Όταν ήμουνα μικρή, 7 χρονών, έκανε παιδικές κατασκηνώσεις και τώρα είμαι 42 χρονών και η Δώρα ακόμα κάνει παιδικές κατασκηνώσεις. Και όχι μόνο κάνει παιδικές κατασκηνώσεις, κάνει συνέδρια γυναικών, κάνει συνέδρια νέων, είναι ασταμάτητη. Και λέω, θέλω και εγώ στην ηλικία της Δώρας να κάνω όλα αυτά που κάνει. Ξεκινήσαμε μαζί με τη Δώρα. Ξεκινήσαμε μαζί με τη Δώρα και συνεχίζουμε μαζί. Είναι μια απίστευτη, δυναμική γυναίκα που υπεραγαπάει τον Κύριο και έχει κάνει πάρα πολλές θυσίες και έχει σταθεί με τον Κύριο. Αμήν. Θέλω να χαιρετήσω και τη Μαρία, είπαμε από την Εύβοια, τον Γιώργο τον Καρατζίδη, την Μάρσα μας, που μας βλέπει, νομίζω από την Καλαμάτα, συγγνώμη αν κάνω λάθος, μπερδεύω τις πόλεις κάποιες φορές. Ξέρετε, το μυαλό μιας νέας μαμάς είναι λίγο διάχυτο. Ο Μάριος, ωραία, χαίρομαι για όλους όσους είναι μέσα. Μαμά, τώρα που είμαστε έτσι λίγο σε φόρα, πρωτού με ρωτήσεις, θέλω να σε κάνω άλλη μία ερώτηση. Γιατί τώρα έχουμε πάρει φόρα και έχεις πάρει φόρα και μου αρέσει. Υπήρξε κάτι όλα αυτά τα χρόνια το οποίο πραγματικά πήγε να κλονίσει τη σχέση σου με το Θεό και να πεις, δεν ξέρω, υπήρχε κάτι που έβαλε ερωτηματικό?
Όχι, παιδιά. Απλά, όταν ο Πέτρος έφυγε για να είναι με τον Κύριο... Ο γιος μου, δεν ξέρουν, ναι. Ναι. Αυτό έγινε πριν 20 χρόνια, τώρα 3 Νοεμβρίου θα κλείσουμε 20 χρόνια που ο Πέτρος έφυγε για να είναι με τον Κύριο. Ποτέ δεν ρώτησα τον Κύριο γιατί έγινε αυτό, δεν το ρώτησα, όχι. Απλά ο καιρός του πένθους μου ήταν πάρα πολύ δύσκολος. Δεν μπορούσα να προσευχηθώ, δεν μπορούσα να μελετήσω τον Λόγο του Θεού, απλά έκλαιγα. Οι μέρες αυτές του πένθους ήταν πάρα πολύ δύσκολες. Ποτέ όμως δεν είπα, Κύριε, είπα τι έγινε με μας λάθος, τι έγινε με μένα ίσως. Δεν είπα όμως γιατί να γίνει, Κύριε, σε μας. Ούτε η πίστη μου κλονίστηκε. Απλά αυτή η περίοδος του πένθους ήταν μια δύσκολη πραγματικά περίοδος. Αλλά θέλω να πω ότι μέσα από τις τάχτες αυτές, μέσα από την τραγωδία αυτή, ο Θεός με έβγαλε και μας έβγαλε όλη την οικογένεια πιο δυνατούς. Αποφασίσαμε ότι τον Πέτρο δεν τον έκλεψε ο εχθρός, αλλά ο Πέτρος έγινε μια σπορά μέσα στο έργο του Θεού και περιμένουμε ένα μεγάλο πραγματικά θερισμό. Γιατί η ζωή του Πέτρου ήταν ένας πολύτιμος πραγματικά σπόρος. Όχι, τίποτα δεν με κλώνησε. Μπορεί να κλονίστηκα με ανθρώπους, μπορεί να απογοητεύτηκα από ανθρώπους όλα αυτά τα χρόνια. Μπορεί οι άνθρωποι μας πρόδωσαν, μας πλήγωσαν, όλοι τα έχουμε αυτά, αλλά δεν υπήρξε κάτι που τη σχέση μου με το Θεό να πω ότι δεν υπάρχει Θεός, ήταν μάτια όλο αυτό που έκανα όλα αυτά τα χρόνια. Όχι, απέναντίας. Αυτός ήταν η ελπίδα μου, αυτός ήταν το φρούριο, η καταφυγή μου και συνεχίζει να είναι. Και αξίζει να ζήσουμε μια τέτοια ζωή για τον Κύριο. Έχουμε κάποια χρόνια να ζήσουμε σε αυτή τη γη, παιδιά, και όσοι μας ακούτε, ας τα αξιοποιήσουμε σωστά. Ο Κύριος έρχεται. Δεν θα ήθελες να έχεις χειρόβολα στα χέρια σου? Δεν θα ήθελες να είσαι ο άνθρωπος, χαλιλούια, που θα σταθεί και θα πει, θα περπατήσω στο κάλεσμα του Κυρίου? Ο Πέτρος, και είναι και το μήνυμα της Δώρας και προετοιμάζομαι γι' αυτό, για το συνέδριο γυναικών που θα κάνει. Περπατάμε πάνω στα νερά στην Κύπρο, ακριβώς. Είσαι έτοιμος όταν ο Κύριος σου πει έλα? Είπε στον Πέτρο έλα και άρχισε να περπατάει επάνω στα νερά ο Πέτρος. Γι' αυτό, αλλά όταν κοίταξε γύρω του τη θάλασσα, τα κύματα και όλα αυτά, έχασε την όραση. Να μην χάσουμε ποτέ την όρασή μας. Ούτε να γίνουμε focus σε αυτό που ο Κύριος μας κάλεσε. Τότε δεν θα βουλιάξουμε, δεν θα απογοητευτούμε, δεν θα κλονιστούμε. Αμήν. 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 Μαμά, θέλω να ξέρεις, και το ξέρεις αυτό, ότι πιστεύω ένας από τους λόγους που πραγματικά πήρα την απόφαση να περπατήσω με τον Κύριο, γιατί ακόμα και γεννηθεί σε χριστιανική οικογένεια, σε οικογένεια που αγαπάει το Θεό, πρέπει κάποια στιγμή να πάρεις τη δική σου απόφαση. Ακριβώς. Γιατί η απόφαση των γονιών σου δεν θα σε κρατήσει. Και βλέπουμε πολλές φορές παιδιά που μεγαλώνουμε στις εκκλησίες, μετά όταν έρχεται η δική τους στιγμή να επιλέξουν, μπορεί να φύγουν από την εκκλησία, γιατί ίσως ποτέ δεν είχαν το θεμέλιο το δικό τους με το Θεό. Αλλά πιστεύω ότι παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο το πώς οι γονείς στέκονται μπροστά στα παιδιά και πώς ζουν. Τώρα που είμαι μητέρα, το βλέπω και το νιώθω πραγματικά το βάρος και την ευθύνη, ότι έχω την ευθύνη να ζήσω μπροστά στα παιδιά μου αυτό που κηρύττω. Ξέρω ότι όλοι κάνουμε λάθη, δεν είμαστε τέτοιοι. Σίγουρα. Δεν είναι όλα πάντα όπως είναι, ας πούμε, σε ένα stage, μια πλατφόρμα. Μέσα στην καθημερινή ζωή υπάρχουν δυσκολίες, αλλά
πιστεύω ότι όταν τα παιδιά βλέπουν ότι η μαμά, ο μπαμπάς προσεύχονται, είναι στο δωμάτιο και προσεύχονται, ότι κάθε Κυριακή είναι στην εκκλησία. Αυτό πραγματικά με κράτησε όταν ήμουν έφηβη και είχα 2 χρόνια έτσι μια μικροεπανάσταση και δεν ήθελα να έρχομαι στην εκκλησία. Ήταν πριν ο Θεός έτσι ταρακουνήσει τη ζωή μου. Και θυμάμαι ότι πραγματικά με έλεγχε το ότι γύριζα σπίτι και σε έβλεπα στο δωμάτιό σου να προσεύχεσαι. Πραγματικά ένιωθα ότι δεν μπορούσα να κρυφτώ. Ένιωθα ότι ο Θεός έβλεπε τα πάντα στη ζωή μου. Δεν μπορούσα να πάω πουθενά να ξεμητήσω. Με κυνηγούσε αυτή η εικόνα ότι η μαμά μου προσεύχεται. Και έλεγα, Μελίνα, εσύ που είσαι, εσύ τι κάνεις. Αλλά άμα έβλεπα μία μαμά η οποία δεν την ένοιαζε και πολύ, ας πούμε, ή ζούσε τη ζωή της, ίσως και εγώ θα βολευόμουν με την κατάστασή μου και δεν θα ήμουν εδώ που είμαι σήμερα. Άρα πιστεύω κάποια πράγματα δεν γίνονται τυχαία. Όχι. Και αυτό που εμείς ζούμε περνάει στα παιδιά μας. Αμήν. Και πραγματικά, μαμά, θαυμάζω το περπάτημά σου με το Θεό όλα αυτά τα χρόνια και πώς σε έχω δει, γιατί σε έχω ζήσει μέσα στις δυσκολίες και αυτό που είπες που περάσαμε με τον Πέτρο, που και για μένα ήταν μια από τις πιο δύσκολες εποχές. Πώς στάθηκες όλα αυτά τα χρόνια και πραγματικά ακόμα και μέχρι τώρα σε βλέπω πώς στέκεσαι και λέω, Μέλα, μπορείς να τα καταφέρεις. Γιατί βλέπω εσένα. Παίρνω δύναμη από εσένα. Καλύψαμε λίγο, θέλω να εθαρρύνω όσους είναι μέσα. Αν θέλετε να μας στείλετε κάποιο αίτημα προσευχής λίγο προς το τέλος του βίντεο, θα σας πω πότε μπορούμε να προσευχηθούμε λίγα λεπτά μετά στο τέλος που θα κλείσουμε, αν υπάρχουν κάποια αιτήματα προσευχής. Αλλά, μαμά, καλύψαμε ένα ερώτημα που έλαβα στο Instagram. Τι κάνεις μετά από μια αποτυχία, πώς ξανασηκώνεσαι. Το κάλυψες λίγο αυτό, νομίζω. Πολλές φορές άνθρωποι, όταν λέμε αποτυχία, δεν ξέρω, ας πούμε, γεγονότα στη ζωή μας μπορεί να είναι καταλυτικά, δηλαδή να μας σαρώσουν. Και να πεις μετά πώς θα επανέλθω μετά από αυτό, πώς θα σηκωθώ. Ο λόγος του Θεού, παιδιά. Ο λόγος του Θεού, γιατί σίγουρα όταν αποτυχαίνουμε σε πράγματα, τα συναισθήματά μας είναι σε έξαρση. Νιώθουμε απόρριψη, νιώθουμε απογοήτευση, νιώθουμε ανασφάλεια, νιώθουμε ότι δεν είμαστε αρκετοί να κάνουμε πράγματα, νιώθουμε ότι δεν κινηθήκαμε σωστά. Όλα αυτά είναι συναισθήματα και είναι αποδεκτά, έτσι. Δεν είμαστε σούπερ ήρωες, ούτε βρισκόμαστε σε ένα συννεφάκι και δεν... Είναι αποδεκτά όλα, να τα νιώθεις, να τα αισθάνεσαι, να παλεύεις με αυτά, αλλά θα πρέπει να σταθούμε και να σταθείτε στο Λόγο του Θεού, που λέει ότι δεν περπατάμε με αυτά που βλέπουμε, δεν περπατάμε με αυτά που νιώθουμε, αλλά με αυτά που λέει ο Λόγος του Θεού. Και ο Λόγος του Θεού έχει χιλιάδες υποσχέσεις για να μπορέσουμε να σταθούμε, για να μπορέσουμε να κρατηθούμε από αυτόν. Και θα πρέπει να ξέρουμε αν πραγματικά αγαπάμε τον Θεό. Ο Λόγος Του πρέπει να ζει μέσα μας. Πρέπει να είναι ζωντανός. Πρέπει να έχουμε ρήματα από τον Θεό που να μας κρατάνε. Πάρα πολλές φορές, αν σας δείξω τη γραφή μου, σε στιγμές δύσκολες, σε στιγμές που ένιωθα να αποτυχαίνω και να κάνω, άνοιγα το Λόγο του Θεού στη μελέτη μου κλπ. Και ένιωθα αυτό το Λόγο του Θεού να μου μιλάει. Και σημείωνα Λόγος Κυρίου για τη ζωή μου 15 Ενάτου του 2002. Και ανατρέχω τώρα και βλέπω τι ο Θεός μου μίλησε μέσα από δύσκολες στιγμές, μέσα από αποτυχίες, μέσα από όλα αυτά. Ο Λόγος του Θεού και η προσευχή είναι το θεμέλιο. Μην αμελείτε καθημερινά. Μπορεί να μου πεις είμαι πολύ άσχολος, τρέχω, κάνω, φτιάχνω. Πάντα ρωτάω τη Μελίνα, πόσο προσεύχεστε Μελίνα. Τα παιδιά προσεύχονται, δηλαδή η προσευχή ακόμα και 20 λεπτά και 10 λεπτά να κλείσεις όλα γύρω σου και να πεις ένα ευχαριστώ στον Κύριο, να μιλήσεις μαζί του είναι σημαντικό. Ο Λόγος του Θεού λοιπόν και η προσευχή και δεν περπατάμε με αυτά που νιώθουμε. Τα συναισθήματά μας πάντα θα είναι εκεί και θα μας βομβαρδίζουν. Οι σκέψεις, όλα. Πάρε τον Λόγο του Θεού και κάνε αυτό που κάνω κι εγώ. Διακήρυξε τον να τον ακούς.
Γιατί η πίστη, μας λέει ο λόγος του, έρχεται εξακοής του Λόγου του Θεού. Άρχισε να διακηρύττει στο Λόγο του Θεού. Έχω εδώ, κοίτα Μελίνα, το θυμάσαι αυτό? Δυναμικό πακέτο. Ομολογίες, διακηρύξεις, δύναμης και νίκης. Όλα αυτά τα χρόνια, αυτά έχουν γίνει κουρέλι, αλλά εγώ πραγματικά είναι οι ομολογίες μου, είναι ο Λόγος του Θεού που τον μιλάω για κάθε κατάσταση. Μαμά, πρέπει να τα περάσουμε ηλεκτρονικά και να μπορούμε να τα έχουμε διαθέσιμα, να τα στέλνουμε σε ανθρώπους. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί είναι ο Λόγος του Θεού που τον μιλάμε σε πρώτο, δηλαδή εγώ λέω ότι για σοφία, ας πούμε, και οδηγία. Και μιλάω τον Λόγο του Θεού που λέει, το πνεύμα της αλήθειας ζει μέσα μου, με διδάσκει, με οδηγεί σε όλη την αλήθεια. Ελπίζω στον Κύριο με όλη μου την καρδιά, που είναι στις Παροιμίες 3. Αμήν. Λίχνος στα πόδια μου είναι ο Λόγος του Θεού και φως στα μονοπάτια μου, που είναι από το Ψαλμό 119. Είναι φοβερός ο Λόγος του Θεού από μόνος του, χωρίς να τον κηρύττει κανένας, έχει δύναμη να αλλάξει τα πάντα. Αμήν. Και ξέρεις, μαμά, η γενιά που ζούμε, που είναι τόσο εμποτισμένη με τα social media, δηλαδή είναι ένας εθισμός, μπορείς να είσαι, ας πούμε, στο κινητό και να χαζεύεις TikTok, Instagram. Για ώρες. Και είναι τόσο, πώς να το πω, τρέφει τόσο πολύ τη σάρκα και το σαρκικό φρόνημα αυτό, που βλέπεις μετά το πνεύμα σου αδυνατεί τόσο πολύ και δεν έχεις δύναμη να κάτσεις, να γεμίσεις με το Λόγο του Θεού, γιατί είσαι τόσο γεμάτος με το μυαλό σου, την καρδιά σου, με όλα αυτά. Τι κάνει ο ένας, τι κάνει ο άλλος, τι είπε ο ένας, τι είπε ο άλλος. Και μία παθητικότητα, σου αρέσει να τα ακούς και τα αφήνεις να σε γεμίζουν. Πρέπει να αντισταθούμε σε αυτό. Πρέπει να αντισταθούμε. Βάζω και τον εαυτό μου μέσα. Δεν το κάνω. Απλά θέλω να πω ότι όλοι μπορεί να πέσουμε σε αυτή την παγίδα. Πρέπει να αντισταθούμε. Πρέπει η γενιά μας να χτίσει το θεμέλιο που έχετε σε δική σας γενιά. Γιατί νομίζω ότι η γενιά μας δείχνει ότι είναι δυνατή, αλλά πραγματικά δεν έχει δυνατά θεμέλια. Και όταν έρχονται οι τρικυμίες, κατευθείαν όλα συντρίβονται. Μετά ξεχνάμε το Θεό, ξεχνάμε την Εκκλησία, ξεχνάμε τα πάντα. Just for a small minute, I wanted to welcome everyone watching that speaks English. Today our live is going to be only in Greek. I'm sorry about that. Maybe, hopefully, next time we're going to have an English speaker, so it's going to be bilingual, but we love you all. Ήθελα απλά να καλωσορίσω όσους μας βλέπουν που μιλάνε αγγλικά, γιατί σήμερα είναι ελληνικό γιατί συνήθως έχουμε κάποιες φορές και επισκέπτες από έξω. Μαμά, και αγγλικά, κάηκα. Κάτι τώρα έτσι, τελευταίο, γιατί δεν ξέρω, μου έρχονται όλα τώρα και μετά θα με κάνεις εσύ κάποιες ερωτήσεις. Πώς πιστεύεις ότι η δική σας γενιά χειρίζεται τη νέα γενιά? Και πώς μπορεί η παλιά γενιά να βοηθήσει τη νέα γενιά να προχωρήσει, να πάρει μέρος, να έχει ευκαιρίες μέσα στην Εκκλησία, να υπηρετήσει, να αυξηθεί. Γιατί εάν δεν υπάρχουν αυτές οι ευκαιρίες, ίσως ποτέ δεν θα νιώσουν, ας πούμε, η νέα γενιά ότι μπορεί να είναι ικανή, να το πω, να κάνει αυτό που βλέπει την παλιά γενιά. Πολλές φορές χρειάζεται η ενθάρρυνση, δεν ξέρω, πώς το βλέπεις? Εγώ αυτό που ήθελα να πω είναι ότι θα νιώθαμε και εγώ προσωπικά σαν ηγέτες και σαν ποιμένες μιας εκκλησίας και ενός έργου, θα ένιωθα ότι έχω αποτύχει εάν φύγω από αυτόν τον κόσμο ή αν αποσυρθώ, που δεν θα αποσυρθώ εν πάση περιπτώσει, αλλά και δεν έχω αφήσει πίσω μου, δεν έχω δώσει τη σκητάλη, να το πω καλύτερα, στην επόμενη γενιά. Αυτό θα είναι αποτυχία, μια μεγάλη αποτυχία. Χρειάζεται η παλιά γενιά, εννοείται, αλλά η νέα γενιά είναι αυτή που θα πάρει τη σκητάλη για να πάρει το έργο του Θεού μπροστά, για να πάρει την Εκκλησία μπροστά, και θα πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία. Και εμείς τουλάχιστον στη δική μας Εκκλησία και στη δική μας διακονία όλα αυτά τα χρόνια είμαστε και ήμασταν η Εκκλησία των νέων.
Δηλαδή έβλεπες ότι νέοι κηρύττουν, νέοι στη δοξολογία, νέοι οργανώναν τα συνέδρια, νέοι βγαίνουν για ευαγγελισμό. Δίναμε δηλαδή χρόνο, δίναμε ευκαιρίες και συνεχίζουμε να το κάνουμε και θέλουμε τα παιδιά να έχουν θέση μέσα στην Εκκλησία και μέσα στο έργο του Θεού. Είναι λάθος. Που ίσως άτομα που μπορεί να εμπιστευτείς που είναι νέα, είναι ανώριμα, κάποιες φορές ίσως αποτυχαίνουν και δεν είναι... Γιατί είναι και αυτό μέσα στο πρόγραμμα. Είναι και αυτό μέσα στο πρόγραμμα. Μα ποια είναι η μαγιά, στο πω έτσι, λαϊκά, είναι αυτό, το να εμπιστευτείς. Όταν, για παράδειγμα, θα πω ένα παράδειγμα, θυμάμαι τώρα που μου έρχεται στο μυαλό, πριν χρόνια χρειαζόμασταν άτομο να κάνει την εισφορά, άτομο να κάνει κάτι, ας πούμε, στην εκκλησία και είπα, ας βάλουμε τη Γιώτα και τη Μελίνα. Η Γιώτα και η Μελίνα και η Λιάννα ήταν 15 χρονών και 16 χρονών και όλοι μου λέγαν, καλά, βγάζεις τα μωρά τώρα να κάνουν. Αυτά τα μωρά γίναν οι σημερινοί εργάτες μέσα στην Εκκλησία και μέσα στο έργο του Θεού. Και με τη σωστή καθοδήγηση, λυπάμαι πραγματικά όταν βλέπω ποιμένες ανθρώπους που είναι υπεύθυνοι μέσα στην Εκκλησία και μέσα στο έργο του Θεού να κρατάνε τους νέους έξω από αυτό. Μα εμείς θα φύγουμε κάποια στιγμή. Δεν πρέπει αυτά τα παιδιά να είναι έτοιμα να αναλάβουν τη νέα γενιά με τα δικά τους παιδιά κλπ. Δεν θέλουμε αυτό που λέει στους κριτές ο Λόγος του Θεού, ότι όταν έφυγε ο Ιησούς του Ναβί, η γενιά αυτή του Ιησού του Ναβί, λέει ότι σηκώθηκε μια νέα γενιά που δεν γνώριζε τον Κύριο. Αυτό είναι τραγικό να γίνεται. Γιατί αν τα παιδιά αυτά τα παραγωνίζεις, αν συνέχεια τα έχεις στην άκρη, δεν τους δίνεις ευκαιρία να μεγαλώσουν με το Θεό και να υπηρετήσουν το Θεό μες στην Εκκλησία, τότε αυτά τα παιδιά μπορεί να φύγουν στον κόσμο. Φέρνεις την ευθύνη για αυτά τα παιδιά. Αν θέλουν να φύγουν στον κόσμο, να φύγουν, αλλά όχι εξαιτίας μας, γιατί εμείς θα τα στηρίξουμε και στα λάθη τους και στις αδυναμίες και στις αποτυχίες και θα τα διδάξουμε πώς να σταθούν. Και εμείς που είμαστε τόσα χρόνια, είμαστε τέλειοι, τα κάνουμε όλα τέλεια? Όχι. Οπότε ελπίζω να τα ακούνε και άνθρωποι που είναι επιμένες και υπεύθυνοι και εργάτες μες στο έργο του Θεού. Σηκώστε τη νέα γενιά και μην φοβάστε. Ναι. Μαμά, αν κάποιοι γονείς μας βλέπουν που τα παιδιά τους είναι μακριά από το Θεό, τι θα τους έλεγες? Τι θα τους έλεγα? Να μην σταματήσουν να προσεύχονται και να στέκονται στην υπόσχεση του Λόγου του Θεού ότι θα σωθώ εγώ και ο οίκος μου. Έτσι. Εγώ έχω το Φώτη μου, τον οποίον υπεραγαπώ και έτσι ανοίγομαι τώρα και το λέω. Μα είστε live, public, να ξέρεις. Το ξέρω. Αγαπάει το Θεό ο Φώτης, αλλά δεν είναι για μένα αυτός που θα έπρεπε να είναι στο περπάτημά του με τον Κύριο, έτσι. Παρ' όλα αυτά εγώ στέκομαι και μιλάω το Λόγο του Θεού και περιμένω και πιστεύω παιδιά, ότι εγώ σώθηκα και θα σωθεί όλος ο οίκος μου. Η Μελίνα μου, η Λιάννα μου, τα εγγόνια μου, είναι το σπέρμα μου, λέει ο Λόγος του Θεού στον 112 ψαλμό, θα είναι δυνατό στη γη. Τι σημαίνει δυνατό στη γη? Θα είναι δυνατό στη γη με τον Κύριο, τα παιδιά μου και τα εγγόνια μου. Μην παραιτήστε, γιατί ο Θεός δεν ξέρετε με ποιο τρόπο μπορεί να κινηθεί. Το έργο δεν είναι δικό μας. Αγάπησε τα παιδιά σου, μην τα κρίνεις, αν είσαι γονιός και ακούς, μην τα κρίνεις τα παιδιά, αγάπησε τα, σεβάσου αυτό που επιλέξανε να κάνουν, αν και εγώ δεν συμφωνώ ή εσύ δεν συμφωνείς, όμως αγάπησε τα και έχει υπομονή. Η αγάπη καλύπτει πλήθος αμαρτιών, πόσο μάλλον τα παιδιά μας. Και μείνε σε προσευχή για τα παιδιά σου. Και ο Θεός θα φέρει την έκβαση. Μα τι όμορφα που τα λες, πραγματικά. Μπορούμε να σε έχουμε εδώ 3 ώρες. Τώρα μου έρχονται τόσα πολλά. Υπόσχομαι, είναι η τελευταία ερώτηση και όποιος έχει ερώτηση μπορεί να τη γράψει. Ναι. Μαμά, τι θα έλεγες σε κάποιον που έχει πληγωθεί από την Εκκλησία, με οποιοδήποτε τρόπο? Δεν ξέρω, ίσως από κάποιους υπεύθυνους, νιώθει πληγωμένος ή νιώθει ότι δεν μπορεί να πάει πίσω στην Εκκλησία. Τι θα έλεγες σε αυτό το άτομο? Και αυτό είναι ένα δύσκολο κομμάτι που αντιμετωπίζουμε συχνά μέσα στις εκκλησίες.
Δεν είναι καθόλου εύκολο, αλλά πιστεύω ότι όλα αυτά που μας πληγώνουν μέσα στην Εκκλησία δεν είναι τόσο μεγάλα που θα μας κάνουν να πάμε έξω από την Εκκλησία και δηλαδή χρειάζεται να πιάσουμε τους ποιμένες, να πιάσουμε τους υπεύθυνους μας και να μιλήσουμε μαζί τους και να ανοιχτούμε και να πούμε τι είναι αυτό που μας πλήγωσε. Μην τα κρατάς και τα αφήνεις να μεγαλώνουν μέσα σου, αλλά συζήτησέ τα, μίλησε με κάποιον και αν όχι με τους ποιμένες σου, ίσως με κάποιους ανθρώπους που εμπιστεύεσαι ότι θα μπορούν να σε βοηθήσουν στο περπάτημά σου με τον Κύριο, γιατί αν είσαι πληγωμένος με τον ποιμένα σου ή με κάποιον υπεύθυνο κλπ, ίσως σου είναι δύσκολο να γυρίσεις πίσω. Φυσικά, είσαι ελεύθερος να επιλέξεις ποια εκκλησία είναι αυτή που σου κάνει για να παρακολουθείς, αλλά μην μένεις έξω από την εκκλησία. Η εκκλησία είναι και το σώμα. Μην φεύγεις από μια εκκλησία πληγωμένος και πας σε μια άλλη εκκλησία πληγωμένος και συνεχίζεις να φεύγεις από τη μία εκκλησία στην άλλη πληγωμένος χωρίς να έχεις διευθετήσει. Πρέπει να μιλήσεις με τους υπεύθυνους σου, να πεις τι είναι αυτό που σε ενόχλησε, τι είναι αυτό που σε πλήγωσε και να απελευθερώσει ο ένας τον άλλο. Να σ' αγκαλιάσω, να σου πω «ΟΚ, σ' αγαπούμε». Αν θεωρείς ότι δεν μπορούμε να συμπορευτούμε μαζί, είναι οκ, αλλά να μην κρατάς πικρία, να μην κρατάς αυτό. Τακτοποίησε τη σχέση σου με την εκκλησία σου και μετά πήγαινε και βρες μια άλλη εκκλησία να συνδεθείς. Αλλά να ξέρετε κάτι, η τέλεια εκκλησία δεν θα τη βρείτε πουθενά. Δεν θα βρείτε την τέλεια εκκλησία. Πάντα θα υπάρχουν άνθρωποι που θα σας πληγώνουν, πάντα πράγματα δεν θα σας αρέσουν, αλλά δεν περπατάμε με βάση αυτά. Όταν έχεις σχέσεις διαθήκης με μια εκκλησία, και άλλη φορά θα πούμε τι σημαίνει σχέσεις διαθήκης, τότε δεν φεύγεις εύκολα από την εκκλησία σου. Έτσι. Μαμά, νομίζω πρέπει να ξανακάνουμε ένα live. Πόσοι θέλετε να κάνουμε ακόμα ένα live με τη Μαρία? Δεν μας φτάνει η ώρα. Λοιπόν, μαμά, σου δίνω 5-10 λεπτά. Μπορείς να μου κάνεις και εσύ κάποια ερώτηση και μετά. Αν και εσύ είσαι πηγή γνώσης, δηλαδή εγώ τι να απαντήσω μπροστά σου. Θα σε κάνω μια ερώτηση. Πόσο εύκολο, Μελίνα, είναι να είσαι μητέρα και καινούρια μανούλα τώρα που είσαι, με ένα γεμάτο πρόγραμμα με το παιδί σου και με τα παιδιά σου στη συνέχεια, αλλά να ξέρεις ότι θα πρέπει να είσαι ενωμένη με το Θεό, θα πρέπει με την Εκκλησία, έχεις μια υπηρεσία στο Θεό και στο έργο του Θεού. Πόσο εύκολο είναι να τα συνδυάσεις αυτά, μιας και είσαι και μανούλα τώρα. Αχ, μαμά, αυτό είναι πραγματικά ένα κομμάτι που το ζω. Θέλω να πω ότι όταν αλλάζει μια εποχή στη ζωή σου, ειδικά στο θέμα ότι παντρεύεσαι και πολύ περισσότερο όταν έχεις παιδί, είναι πάρα πολύ εύκολο να αρχίσεις να κάνεις πίσω σε δεσμεύσεις, ως προς την ώρα σου με τον Κύριο, ως προς την δέσμευσή σου στην Εκκλησία. Σίγουρα υπάρχουν ισορροπίες και σίγουρα ο Θεός καταλαβαίνει και ίσως υπάρχουν κάποιες εποχές που δεν θα μπορείς να κάνεις τόσο όσο έκανες όταν ήσουν τελείως μόνη σου. Αλλά πραγματικά ένα πράγμα που ο Θεός μίλησε στην καρδιά μου από την αρχή που παντρεύτηκα και μετά που γέννησα τον Ιωάννη, ειδικά μετά που γέννησα τον Ιωάννη, παιδιά... Γελάω. Όσοι είναι να γεννήσετε ή δεν έχετε ακόμα γεννήσει, δεν έχετε παντρευτεί, όταν θα έρθει το πρώτο σας παιδί, θα ξεχάσετε τι θα πει η προηγούμενη ζωή. Έχω να κοιμηθώ 2 χρόνια, να σας το πω λίγο για να καταλάβετε καλά. Πραγματικά πολλά πράγματα είχαν πράγματα στο χαρακτήρα σου, δηλαδή είναι σαν ένα τεντωμένο σχοινί. Είσαι συνέχεια στην τσίτα. Να τα προλάβεις όλα, να βεβαιώσεις ότι όλα είναι καλά, ότι τα φαίνεις βόλτα, ότι φαίνεις βόλτα ένα σπίτι, δουλειές, το παιδί έχει απαιτήσεις, λες τώρα κάνω το σωστό, το συμπεριφέρομαι σωστά.
να θυλάσω, να μην θυλάσω, να κάνω συγκίνηση, να μην κάνω. Δηλαδή, σε απασχολούν πράγματα τα οποία πριν. Εδώ το παιδί σου βγάζει ένα εξάθλημα και λες, να γράψω τη γιατρό, να δω τι είναι αυτό. Δηλαδή, από το πρωί μέχρι το βράδυ, Ναι. βέβαια θα μου πεις είναι Να το πω πρώτο. κάτι όμως, Είναι Μελίνα. το πρώτο. Γίνεται πιο απλές, καινούργιες μανούλες και πιο χαλαρές. Η Μαρία λέει, μας φόβησε η Μελίνα. Όχι. Μαράκι μου, μη φοβάσαι. Πρέπει να είσαι πιο απλή και πιο χαλαρή. Και με τα παιδιά. Εγώ είχα παιδιά, τα κρατούσα στο πόρμπερμπέ και έβγαινα έξω στην παραλία και έκανα ευαγγελισμό τώρα. Δηλαδή δεν... Νομίζω έχει να κάνει ρόλο και ηλικία, έτσι. Η μαμά μου όταν μας έκανε ήταν 22 χρονών και εγώ είμαι 42. Όταν αλλάζει η ζωή σου στα 40 τόσο δραστικά που υποτίθεται έχεις μάθει με ένα άλλο τρόπο να ζεις, έχεις μάθει να έχεις την ησυχία σου, να κοιμάσαι όλη μέρα, να πηγαίνεις στα ταξιδάκια σου, να πίνεις το καφεδάκι σου ήρεμα το πρωί. Εξαφνικά όταν έχεις ένα μωρό, ας πούμε, που σε τραβάει την μπλούζα από το πρωί μέχρι το βράδυ και θέλει την προσοχή σου και γκρινιάζει, πολλές φορές. Θα κάνετε ζωή με τα παιδιά σας. Ναι. Δεν θέλω να φοβήσω τις νέες μανούλες. Απλά ήθελα να πω, είναι μεγάλη ευλογία, απλά ήθελα να πω ότι είναι πάρα πολύ εύκολο να συμβιβάσεις την ώρα σου με το Θεό, να συμβιβάσεις την Εκκλησία. Και ήταν φορές που ξυπνούσα το πρωί την Κυριακή και είμαι τόσο κουρασμένη που θα ήταν πάρα πολύ εύκολο να πω απλά θέλω να κάτσω σπίτι και να κοιμηθώ. Γιατί δεν έχω κοιμηθεί όλο το βράδυ. Και ήταν φορές, μαμά, εσύ το ξέρεις, αλλά το λέω και δημόσια, που είχα δεσμευτεί να είμαι στη λατρεία, να οδηγήσω λατρεία και πραγματικά έλεγα, Θεέ μου, να έχω κλείσει μάτι όλο το βράδυ. Πώς εγώ θα σταθώ εκεί. Και ένιωθα ότι αυτό τιμάει το Θεό, το να του δίνω μία λατρεία που μου κοστίζει. Ναι. Δηλαδή αυτή την εποχή, για μένα παλιά το να οδηγήσω 1-2 φορές στη λατρεία δεν ήταν κάτι το δύσκολο ή κάτι που μου κόστιζε πάρα πολύ, γιατί ήμουνα μόνη μου, είχα το χρόνο μου, είχα πολλή ώρα με τον Κύριο, γέμιζα, δηλαδή ήταν ένα υπερχείλισμα. Τώρα είναι πραγματικά κάποιες φορές θυσία και λέω, Κύριε, αλλά έχω δεσμευτεί και λέω, Κύριε, δεσμεύτηκα μπροστά σου ότι αυτή την εποχή αυτό θα το κάνω για σένα. Μπορεί να μην κάνω πάρα πολλά πράγματα, μπορεί να μην μπορώ να ταξιδεύω όπως πριν, να κάνω συνέδρια, που θέλω πάρα πολύ να κάνω με ένα συνέδριο. Να το πω από τώρα ότι του χρόνου 2025 Οκτώβριο θα κάνουμε συνέδριο γυναικών στη Θεσσαλονίκη. Τέλεια. Μελίνα. Εγώ θα έχω το νεογέννητο, αλλά εντάξει. Πειράζει. Βλέπετε ότι δεν σταματάει. Δηλαδή, ακόμα και εμείς να είμαστε σε μια εποχή που να μην μπορούμε να τρέξουμε πολλά πράγματα, μπορεί να τα τρέξει κάποιος άλλος. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι εγώ σε αυτή την εποχή δεσμεύω κάτι στο Θεό και μένω σε αυτό. Σίγουρα υπάρχουν εξαιρέσεις, μπορεί κάποιοι. Αλλά θυμάσαι, μαμά, ένα πρωί που σε γράψει και εκεί, μαμά, δεν νιώθω καλά. Ίσως να μείνουμε σπίτι, ο Ιωάννης δεν είναι πολύ καλά. Και η μαμά μου πάντα μου γράφει και μου λέει, Μελίνα, έχουμε δέσμευση μπροστά στο. Και εκείνη την ώρα, πώς θα μείνω σπίτι. Ξέρετε τι κάνουμε, όλη τη βδομάδα τα κάνουμε όλα και είμαστε εντάξει. Όταν έρθει η Κυριακή για να πάμε στην εκκλησία, δεν νιώθω καλά, είμαι λίγο αδιάθετη, το μωρό είναι αδιάθετο. Τι σημαίνει αυτό? Πρέπει να είμαι, δεν ξέρω πώς πρέπει να είμαι για να μην πάω στην εκκλησία. Ναι. Γι' αυτό είναι σημαντικό να έχουμε ανθρώπους στη ζωή μας που να μας μιλάνε την αλήθεια, να μας προκαλούν, να μας προτρέπουν, να μας ενθαρρύνουν. Ακριβώς. Γιατί άμα συναναστρέφεσαι με ανθρώπους που και αυτοί σου λέει μην πας στην εκκλησία, ούτε εγώ πάω σήμερα, λες εντάξει, καλά είμαστε. Αλλά έχεις ανθρώπους που σε σπρώχνουν. Αυτό σε βοηθάει στο περπάτημά σου με το Θεό. Μαμά, έχεις κι άλλη ερώτηση? Έχω άλλες 2, αλλά δεν ξέρω αν προλαβαίνουμε. Έχουμε άλλα 10-15 λεπτά. Εγώ μπορώ να τα πατήσω. Κοίταξε, εγώ θέλω να καίει αυτοί που μας ακούνε να σκεφτούν ποια μορφή μέσα στο Λόγο του Θεού αγαπάς. Δηλαδή υπάρχουν κάποιες μορφές μέσα από το Λόγο του Θεού, που είναι ο Μωυσής, είναι ο Παύλος, είναι ποια μορφή μέσα στο Λόγο του Θεού σε εμπνέει και γιατί. Γεια σου, Δανιήλ μας από Αγγλία. Ο Δανιηλάκος μας. Πού είσαι, Δανιήλ? Πώς περιμένω, αλλά μαθαίνω άλλα. Ποια μορφή με εμπνέει από τη Γραφή? Είναι αρκετές.
θα έλεγα την αλήθεια. Ε, μπορώ να πω, ο Δαβίδ είναι μία μορφή, ίσως γιατί ήταν λατρευτής και γενικά νιώθω το κάλεσμα του λατρευτή στη ζωή μου και βλέποντας τον Δαβίδ πώς έδινε λατρεία στο Κύριο μέσα από κάθε τι και έγραψε όλους αυτούς τους ψαλμούς και δόξαζε το Θεό και πώς ο Θεός τον πήρε μέσα, δηλαδή από μία μάντρα προβάτων, ένα μικρό παιδί και τον έκανε βασιλιά και πώς ο Δαβίδ παρόλα τα λάθη του είχε μια καρδιά να μετανοεί μπροστά στο Θεό. Παρόλο και όταν ο προφήτης Νάθαν τον έλεγξε για την αμαρτία που έκανε, που πήγε με Βυρσαβέ, ναι. Καμιά φορά τον μπερδεύω. Και ουσιαστικά είπε να σκοτώσουν τον άντρα στον Ουρία. Παρ' όλα αυτά μετανόησε και έπεσε στο έδαφος και έκλαψε μπροστά στο Θεό. Δεν ήταν όπως ο Σαούλ που είχε αυτή την υπερηφάνεια και προσπάθησε να δικαιολογήσει την αμαρτία του. Όμως, όταν αμαρτάνουμε μπροστά στο Θεό, ο Θεός μας συγχωρεί και χρειάζεται να μετανοούμε, αλλά πολλές φορές ό,τι σπέρνουμε θερίζουμε. Έχασε το παιδί του ο Δαβίδ από αυτή τη γυναίκα. Ναι. Είχε πεθάνει το παιδί του. Ναι. Ωραία. Η επόμενη ερώτηση. Η επόμενη. Εγώ να πω ότι είναι ο Ιησούς του Ναβί και ο Νεεμία που με εμπνέουν πάρα πολύ. Διαβάστε τα βιβλία αυτά του Ιησού του Ναβί και του Νεεμία. Και μια τρίτη ερώτηση. Αυτό τώρα σηκώνει μεγάλη συζήτηση. Τι σημαίνει βάζουμε όρια στο χριστιανικό μας περπάτημα? Όρια. Όρια. Γιατί οι άνθρωποι λένε ζούμε στη χάρη, μπορούμε να κάνουμε όλα. Με αυτόν τον τρόπο όρια. Ναι. Αλλά είναι ένα μεγάλο θέμα, μπορούμε άλλη φορά να το... Εγώ ένα πράγμα έτσι μπορώ να πω, σύντομα, είναι μεγάλο κομμάτι αυτό. Πάντα στη ζωή μου, βέβαια θα μου πεις έχει να κάνει και με το χαρακτήρα κάποιο, απλά δεν ξέρω εγώ, έτσι διαβάζοντας το Λόγο του Θεού και περπατώντας με το Θεό, πάντα προτιμούσα να είμαι λίγο πιο αυστηρή με τον εαυτό μου. Έτσι πρέπει. Παρά πιο χαλαρή. Δηλαδή, εκεί ας πούμε που με έπαιρνε λίγο να... Πώς πολλές φορές ο τρόπος που ζεις, δηλαδή δεν είναι αμαρτία αυτό που κάνεις, αλλά είναι λίγο σαν να παίζεις και με τη φωτιά, λίγο να παίζεις με τα όρια. Και να τα απλώνει, να προσπαθείς να τα απλώσεις λίγο, όπως ένα σκηνή. Ναι. Πάντα, ας πούμε, ήμουν πιο αυστηρή με τον εαυτό μου και έλεγα, ας πούμε, όχι, αυτό δεν θα το κάνω ή δεν θα πάω εκεί. Ας πούμε, και μπορώ να πω ότι ένα από αυτό το κομμάτι ήταν και το κομμάτι των σχέσεων στη ζωή μου, γιατί για όσους με ξέρουν, ποτέ δεν είχα ανοιχτεί να κάνω σχέσεις, ας πούμε, με έναν άντρα ή να γυροφέρνω έξω, παρόλο που ήμουν και πιο μεγάλη και είχα αφιερωθεί στο Θεό και ήμουν πολύ προσεκτική τι ανοίγματα και περιθώρια έδινα, γιατί ήθελα πραγματικά να κρατήσω τον εαυτό μου καθαρό για τον άντρα μου. Και έλεγα, Κύριε, ο άνθρωπος που θα φέρει στη ζωή μου είναι ο άνθρωπος που θέλω να παντρευτώ. Δηλαδή, ο άνθρωπος που θα βγω, που θα ανοιχτώ. Και ο Θεός μου έδωσε χάρη σε αυτό το κομμάτι, αλλά πέρασαν πολλά χρόνια που δοκιμάστηκα σε αυτό. Αλλά ήμουνα σχετικά πιο αυστηρή. Δηλαδή, δεν έπαιζα με τη φωτιά, πάντα προτιμούσα, ας πούμε, να προσέχω πράγματα, έτσι. Και όταν κάπου ένιωθα ότι έπεφτα, πάντα απευθείας, ας πούμε, ζητούσα συγγνώμη από τον Κύριο. Δεν άφηνα πράγματα να... προσπαθούσα... Κάποιοι ίσως μπορεί να λέγανε «Α, η Μελίνα ζει πολύ απόλυτα», ας πούμε. Είναι πολύ αυστηρή ο τρόπος που ζει και πώς αυτή θα βρει άνδρα. Δεν ξέρω, μπορεί να σκεφτούν. Φτάνει τα 40, αλλά... Όταν τιμάς τον Θεό, ο Θεός ξέρει την καρδιά σου, τον τιμάς και τον περιμένεις, ο Θεός θα σε τιμήσει. Έτσι, αμήν. Και ο Θεός μου χάρισε τον Ρόμπερτ με ένα υπερφυσικό τρόπο και τον Ιωάννη και τώρα περιμένουμε ένα ακόμα παιδάκι και είμαι 42 χρονών. Και ο Θεός τα έκανε όλα μέσα σε 3 χρόνια όλα αυτά. Ναι, Μελίνα. Εγώ περίμενα, ας πούμε, 15 χρόνια τουλάχιστον και έλεγα πού είναι ο άντρας μου και είναι μια ομολογία αυτή για όσα παιδιά περιμένουν. Και ο Θεός μέσα σε ένα μικρό παράθυρο χρόνου έκανε τόσο μεγάλα πράγματα. Αυτό κάνει ο Κύριος. Αυτό ήθελα να πω ότι βλέποντας το πόσο μεγάλα πράγματα ο Θεός είχε κάνει, δεν μπορώ να ξεχάσω τον Θεό. Θέλω να τον τιμήσω σε αυτή την εποχή στη ζωή
Αμήν. Δεν μπορώ να πω, Θεός, τώρα που μου έδωσε τον άντρα μου και τα παιδιά μου, ας κάτσω στο σπίτι μου. Δεν μπορώ να το πω αυτό, γιατί ξέρω ότι αυτά τα δώρα είναι από το Θεό και μου τα δίνει για να τα δώσω πίσω σε αυτό. Πίσω, αμήν, αμήν, αμήν. Ο Ιωσήφ, Μελίνα, πόσα χρόνια, 30 χρόνια ήταν στη φυλακή, 20, δεν θυμάμαι, περίπου, αρκετά χρόνια, ναι. Ένα βράδυ, παιδιά, ναι. όσοι μας ακούτε. Και μου το έλεγες, μαμά, για τη ζωή μου το έλεγες, θυμάσαι. Ο Θεός τον έκανε βασιλιά στην Αίγυπτο σε ένα βράδυ. Τον κάλεσε ο Φαραώ, του εξήγησε τα όνειρα υπερφυσικά και ο Φαραώ του είπε γίνε ο άρχοντας της Αιγύπτου. Αυτό μπορεί να κάνει ο Θεός στη ζωή σας. Τον άντρα σας, σε Ανατολή και σε Δύση, σε Βορρά και σε Νότο, οι άγγελοι του Κυρίου πάνε για να φέρουν αυτό που ο Θεός έχει για τη ζωή σας. Αμήν. Τον άντρα σας ή την κοπέλα σας, την γυναίκα σας. Αμήν. Γι' αυτό εμπιστευτείτε τον Κύριο. Και αυτό που θέλω να πω, μαμά, αμήν σε αυτό που είπες, θυμάμαι αυτό που μου έλεγες όταν ήμουν μικρή και στην εφηβεία, είναι πιο εύκολο να σε τραβήξει κάποιος. Φανταστείτε ότι κάποιος στέκει σε μια καρέκλα, ψηλά. Είσαι εσύ ψηλά στην καρέκλα, έτσι. Εάν τώρα ο άλλος που είναι κάτω σε τραβάει, ποιο είναι πιο εύκολο, να πέσεις εσύ κάτω ή να ανεβεί ο άλλος επάνω σε σένα. Για πες το. Να πέσω εγώ. Και γιατί το χρησιμοποιείς αυτό το παράδειγμα, γιατί όσο είμαστε χαλαροί και έτσι αφήνουμε τον εαυτό μας, βέβαια χάρη το Θεό στη ζωή μας, δεν πάμε στο άλλο τελείως άκρο, όλη μέρα να χτυπιόμαστε αμάρτησα. Αλλά όσο χαλαρώνεις και αφήνεις πράγματα να μπαίνουν σιγά σιγά, τότε μετά γίνεσαι αναίσθητος και δεν καταλαβαίνεις ότι σιγά σιγά φεύγεις από τον Κύριο. Γι' αυτό πρέπει να ζητάμε από το Άγιο Πνεύμα. Πρέπει να ζητάμε από το Άγιο Πνεύμα να μας ξυπνάει, να μας ταρακουνάει. Γι' αυτό χρειάζεται να είμαστε στην παρουσία Του, να είμαστε γύρω από ανθρώπους που περπατάνε με το Θεό για να ελέγχει ο Θεός στη ζωή μας. Γιατί όσο συναστρέφεσαι με ανθρώπους που ζουν μια ζωή έτσι, πολύ έτσι χαλαρή, μες στην αμαρτία, μετά κάποια πράγματα τα παίρνεις και εσύ ως δεδομένα. Γιατί το λέει και ο λόγος του Θεού. Με αυτόν που κάνεις παρέα, τέτοιος θα είσαι. Ακριβώς. Και μπορώ να πω ότι γνωρίζω πάρα πολύ κόσμο, αλλά τα άτομα τα οποία αφήνω μέσα μου, δηλαδή στενά μέσα να μιλάνε στη ζωή μου, πολύ επιλεγμένα. Γιατί δεν θέλω η ζωή μου να είναι... και είναι στενός ο δρόμος, έτσι. Όλοι δεν τον επιλέγουν αυτό το δρόμο. Γι' αυτό και είναι λίγοι αυτοί οι άνθρωποι που ίσως θα βρεις να είναι ένα παράδειγμα για σένα, αλλά έστω να είναι ένα ή δύο άτομα, μείνε συνδεδεμένος μαζί τους. Αν σε βοηθάνε να ανέβεις με το Θεό, γιατί είναι πολύ εύκολο να το χάσεις. Είναι πολύ εύκολο. Πάρα πολύ. Ναι. Και γι' αυτό, μαμά, θα μιλήσω στην Εκκλησία που ο Θεός έβαλε στην καρδιά μου, που θα συνεχίσω αυτό που είχα ξεκινήσει με τον επαναπροσδιορισμό. Έχει περάσει ήδη η ώρα. Χαίρομαι για όσους μπήκατε μέσα. Δεν είδα αιτήματα προσευχής. Αν κάποιος θέλει να στείλει αίτημα προσευχής, έχουμε 5 λεπτά. Μπορούμε να προσευχηθούμε. Αμήν. Μπορούμε να αφιερώσουμε αυτά τα 5 λεπτά. Για όσους ξέρετε, δεν ξέρω αν ξέρετε, η μαμά μου είναι... όταν προσεύχεται, έρχονται απαντήσεις πραγματικά. Λέω, μαμά, δεν ξέρω, έχεις μια ιδιαίτερη χάρη μπροστά στο Θεό. Όταν προσεύχεσαι, λες και ανοίγει ο ουρανός και απαντήσεις έτσι πέφτουν, ας πούμε. Και το εννοώ κυριολεκτικά. Έχει πραγματικά χρήσμα στην προσευχή, μαμά. Και έτσι, αν κάποιος ξέρω, ίσως είναι λίγο δύσκολο δημόσια να βγάλετε ή να πείτε κάτι, αλλά αν έχετε κάποιο αίτημα, μπορείτε να το γράψετε. Αλλά, μαμά, μπορούμε έτσι να προσευχηθούμε ίσως γενικά για τα άτομα που παρακολουθούν ή θα δουν αυτό το βίντεο. Εάν εγώ δω κάποιο μήνυμα, θα το αναφέρω να προσευχηθούμε συγκεκριμένα. Αλλά δεν ξέρω, αν θέλεις εσύ να μας κλείσεις προσευχή. Και ευχαριστούμε τον Θεό για ό,τι έγινε σήμερα. Και ελπίζουμε να σας ευλόγησε. Αμήν. Η Μαρία ζητάει προσευχή να φύγει ο πονοκέφαλος. Ο Κύριος να τη πάρει. Έχει 4 μέρες λόγω εγκυμοσύνης που νιώθει αυτή την... Αμήν, Μαρία, θα προσευχηθούμε. Και μπορούμε να ξεκινήσουμε με αυτό να προσευχηθούμε. Αμήν. Πατέρα Άγιε, σε ευχαριστούμε αυτή την ώρα. Κάθε αίτημα, κάθε προσευχή μας, κάθε ανάγκη μας είναι μπροστά σου, Κύριε, προτού ακόμα ανοίξουμε το στόμα μας. Αυτή την ώρα φέρνουμε τη Μαρία μπροστά σου.
Μιλάμε το θεραπευτικό χρήσμα του Κυρίου να διαπεράσει το σώμα της, να διαπεράσει το κεφάλι της μέχρι και τα πόδια, ένα θεραπευτικό χρήσμα επάνω της που θα αφαιρέσει και θα μετακινήσει κάθε πονοκέφαλο, κάθε ενόχληση. Μιλάμε στο όνομα του Ιησού Χριστού του Ναζωραίου, το αίμα του Κυρίου να καλύψει τη Μαρία, να ενδυναμώσει τη ζωή της και διακηρύττουμε ότι με τις πληγές του Κυρίου είμαστε θεραπευμένοι. Το όνομα του Κυρίου είναι πάνω από κάθε άλλο όνομα. Γι' αυτό διακηρύττουμε ότι το όνομα του Ιησού που πιστεύουμε και λατρεύουμε είναι πάνω από κάθε πονοκέφαλο, είναι πάνω από κάθε αρρώστια, είναι πάνω από κάθε ενόχληση. Και αυτή τη στιγμή προσευχόμαστε στο όνομα του Ιησού Χριστού του Ναζωραίου και σε ευχαριστούμε, Κύριε, γιατί εσύ αγγίζεις το σώμα της Μαρίας, ευλογείς τον καρπό της κοιλιάς της, Κύριε, ενδυναμώνεις το σώμα της. Και μιλάω δύναμη, ευλογία στον Αλέξανδρο, μιλάω σε κάθε άτομο που αυτή τη στιγμή είναι μαζί μας. Ας ενώσουμε την πίστη μας. Ο Λόγος του Θεού λέει ότι αν 2 ή 3 για ένα πράγμα, ο Κύριος θα απαντήσει και θα μιλήσει. Και αυτή την ώρα συμφωνούμε για την δύναμη, την υπερφυσική του Αγίου Πνεύματος να επισκιάσει κάθε άτομο, κάθε ζωή που στέκεται μπροστά σου αυτή την ώρα. Μιλάμε δύναμη, μιλάμε ευλογία, μιλάμε αύξηση, μιλάμε πολλαπλασιασμό, μιλάμε, Κύριε, μια Άγια ζωή που θα φέρνει δόξα μόνο στο Άγιο σου όνομα. Σε ευχαριστούμε για κάθε στιγμή που μας χαρίζεις, Κύριε. Σε ευχαριστούμε, Πατέρα, για το όνομα του Χριστού. Αμήν και αμήν. Αλληλούια. Ευχαριστούμε για τη γεώτα μας, τέλεια θεραπεία, να φύγει αυτό το κρύωμα, να φύγει αυτή η ενόχληση στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αλληλούια. Αμήν, αλληλούια. Προσευχόμαστε την ευλογία του Κυρίου. Αμήν. Ξέρετε, πολλές φορές διστάζουμε να ζητάμε, αλλά ο Λόγος του Θεού λέει ζητάτε και θα παίρνετε. Αμήν. Και ο Θεός τιμάει αυτό. Εάν οποιοσδήποτε μας βλέπει που δεν γνωρίζει τον Κύριο και μας έχουν μείνει 2 λεπτά και θα κλείσω αυτό το live, θέλω να σου πω ότι ο Ιησούς είναι πραγματικός, σε αγαπάει. Ο Λόγος του λέει ότι αν δεχθείς τον Κύριο μέσα στην καρδιά σου, πιστέψεις ότι πέθανε για σένα, ότι αναστήθηκε από τους νεκρούς για σένα και το ομολογήσεις με το στόμα σου, θα σωθείς. Και εκεί που είσαι, μπορείς να κάνεις μια προσευχή και να ζητήσεις τον Ιησού και να πεις «Κύριε Ιησού, έλα μέσα στην καρδιά μου. Είναι ο σωτήρας μου». Είναι τόσο όμορφο, είναι τόσο απλό, που αν πραγματικά το πιστέψεις θα γίνει. Δεν είναι θρησκεία, δεν είσαι χριστιανός επειδή γεννήθηκες σε μια ορθόδοξη χώρα. Χριστιανός γίνεσαι μέσα στην καρδιά σου, ζητώντας τον Ιησού να έρθει. Και μπορείς να μας γράψεις μήνυμα και μπορούμε να σου στείλουμε μια Αγία Γραφή και μπορούμε να προσευχηθούμε για σένα. Θα κλείσουμε εδώ αυτό το live. Μαμά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν. Ήταν τόσο όμορφο. Σας υποσχόμαστε ότι θα το κάνουμε άλλη μια φορά με τη μαμά. Θα το συνεννοηθούμε. Πήρα φόρα τώρα. Ίσως το κάνουμε τον άλλο μήνα πάλι. Μία φορά το μήνα, νομίζω είναι εφικτό. Μέχρι να γεννήσω, γιατί άμα γεννήσω μετά θα είναι δύσκολο. Μετά θα κάνω αγκαλιά το μωράκι και να κάνουμε. Ναι, με το μωράκι. Σας αγαπούμε όλους, σας ευχαριστούμε, Μάρσα μου. Θα κλείσει το live αυτόματα, άρα τώρα πρέπει να το κλείσω κι εγώ. Είναι 1 ώρα που διαρκεί. Σας αφήνουμε στη χάρη του Θεού και θα τα ξαναπούμε. Ο Θεός μαζί με όλους. Γεια σας.